Guys, we're here in Panaya. Visiting in Panaya. May asasya din oh. Mag-asasir yan sila oh. Υπερπάντων των προπαναυσάμενων πατέρων και αδελφών ημών, των εθάδευσεως κειμένων, για παντακού ορθοδόξων. Αντιλιόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντεν το Αγίο και πασεύτον τούτο, κοπιόντων ψαλόντων και υπέρ του περαιστώτος λαό, το απεκδεχομένο το παρασούμε πλουσίον έλεος. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και συντόξα